δεν ξεκίνησε τελικά. Το πρωτάθλημα της Super League μετά από τη σχετική απόφαση του Υφυπουργού Αθλητισμού Σταύρου Κοντονή, και έτσι η ομάδα της ΑΕΛ αναγκάστηκε να βρει φιλικό αντίπαλο προκειμένου οι παίκτες να διατηρήσουν την αγωνιστική κατάσταση στην οποία βρίσκονται μετά από μια ομολογουμένως επίπονη προετοιμασία. Έτσι, οι Βυσσινοί αντιμετώπισαν εκτός έδρας την αναγέννηση στην Καρδίτσα χτες το απόγευμα και επικράτησαν με 2-3. Μετά από ένα ενδιαφέρον παιχνίδι, όπου και οι δύο ομάδες έδειξαν πλεονεκτήματα αλλά και αδυναμίες. Η ΑΕΛ ήταν αυτή που προηγήθηκε στο σκορ μόλις το 1 λεπτό, με τον Ανδρέα Αβραάμ να εκτελεί το κόρνερ από τα αριστερά, και ενώ η μπάλα έφτασε στο Μονιά και αυτός την πέρασε στο Μαροκάκι που με κεφαλιά έγραψε το 0-1. Ο Αβραάμ ήταν πρωταγωνιστής και στο δεύτερο γκολ της ΑΕΛ, καθώς το 31ο λεπτό έπιασε το σουτ που την έστειλε στα αντίπαλα δίχτυα. Στο δεύτερο ημίχρονο και συγκεκριμένα στο 47, ο Δημόπουλος ήταν αυτός που ανέλαβε την εκτέλεση πέναλτι που κέρδισε η Αναγέννηση και έκανε το 1-2. Όμως ο Αβραάμ από την πλευρά της ΑΕΛ δεν είχε πει την τελευταία του λέξη και με εξαιρετικό βολέ στο 67ο λεπτό της αναμέτρησης έκανε το 1-3. Ούτε όμως η Αναγέννηση εμφανίστηκε διατεθειμένη να παραδώσει τα όπλα και στο 86ο λεπτό διαμορφώθηκε το τελικό 2-3 με τον Τανκουά να παραβιάζει την εστία του ξενοδόχου με σούτα έξω από την περιοχή. Άξιζε να σημειωθεί εξάλλου ότι πριν από την έναρξη του αγώνα βραβεύτηκε ο πρώην παίκτη τη Αναγέννηση Καρδίτσα και νυν τη ΑΕΛ Νίκο Γκόλια για την προσφορά του στου κιτρινόμαυρου, ενώ για λογαριασμό τη ΑΕΛ δεν αγωνίστηκαν οι Φάρκα, Ντεγκρά και Ντέλετιτ. Από την κερκίδα του δημοτικού σταδίου τη Καρδίτσα εξάλλου παρακολούθησε την αναμέτρηση ο Ντοντό, καθώ όπω αναφέρεται υποφέρει από λίμωξη.